Συνάδελφος, ο κύριος Δερμιτζάκης ο Κώστας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα έλεγα, ξεκινώντας, ότι εκτός από την κεντρική και δυτική Κρήτη υπάρχει και η Ανατολική Κρήτη και μάλιστα εμείς είμαστε υπέρμαχοι του συγκριτισμού, γιατί πιστεύουμε ότι γενικά η ανάπτυξη και τα προβλήματα είναι κοινά για όλο το νησί. Αλλά, μια και πήρα το λόγο, θα το πω αυτό, ότι το έλλειμμα ανάπτυξης που παρατηρείται στην Ανατολική Κρήτη, γενικότερα στην Κρήτη θα έλεγα, παρόλη την τεράστια προσφορά της στην εθνική οικονομία, είτε με τον τουρισμό είτε με τις εξαγωγές πρώιμων κηπευτικών, αλλά στην Ανατολική Κρήτη είναι λίγο εντονότερο το θέμα αυτό, ειδικά στις υποδομές, θα πρέπει να το δούμε. Και έχω την εικόνα, προχθές είχα πάει επίσκεψη Σιτία και είχα συνάντηση, κύριε Υπουργέ, συγγνώμη που σας διακόπτω τη συζήτηση. Είχα συζήτηση με τους παραγωγικούς φορείς. Κάτι έλεγα αυτό για αυτό που λέγατε, κύριε Βουλευτά. Πώς? Για αυτό που λέγατε, λέω, αναφέρω. Ναι. Ευχαριστώ. Οι παραγωγικοί, λοιπόν, φορείς εκεί της περιοχής, είναι και μια κακή χρονιά φέτος, ειδικά για την ελαιοκομεία, υπάρχει μηδενική παραγωγή. Είναι σε πλήρη απόγνωση, νιώθουν αποκομμένοι από τον υπόλοιπο κόσμο. Υπάρχει ένα κάκιστο δικό δίκτυο στο βόρειο άξονα και το τραγικό είναι ότι δεν υπάρχουν καν μελέτες. Δηλαδή, ο Σταύρος, ας πούμε, ξέρει, τώρα υλοποιείται ένα κομμάτι από τον Άγιο Νικόλαο μέχρι το Καλό Χωριό και είναι σε φάση καλή αυτό το έργο. Το υπόλοιπο όμως κομμάτι δεν υπάρχουν καν μελέτες. Δηλαδή, για να πας μέχρι την Παχιάμο, για την Παχιάμο μέχρι τη Σιτία, που είναι άθλιο το οδικό δίκτυο, δεν υπάρχουν μελέτες. Το κομμάτι μετά που αφορά την Ιεράπετρα, που διακινούνται χιλιάδες τόνοι κηπευτικών, εάν πάτε δηλαδή αυτή την περίοδο και μετά, θα δείτε πραγματικά ότι η κατάσταση είναι πλέον κορεσμένη. Η μία νταλίκα πίσω από την άλλη. Βέβαια, όλα αυτά παίρνουν χρήματα στην Ελλάδα, στην εθνική οικονομία. Πρέπει λοιπόν να δούμε αυτές τις υποδομές, να δούμε τα λιμάνια, να δούμε τα αεροδρόμια βασικά, τα αεροδρόμια, μαρίνες, στην νότια πλευρά της Κρήτης, το οδικό δίκτυο. Τη διαχείριση των απορριμμάτων, όπως πολύ σωστά ανέφερε ο κύριος Δήμαρχος, και των υδάτινων πόρων. Και τελειώνοντας, θέλω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Γενικό, που ίσως είναι ευκαιρία να πάρω μια απάντηση, γιατί έχω κάνει και ερώτηση στο Υπουργείο, αλλά δεν είναι λίγες ημέρες ακόμη, πιθανόν να απαντηθεί αργότερα. Υπάρχει μια δυστοκία, μια δυσκέρεια όσο αφορά τα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Αφορά την ιδιωτική πρωτοβουλία. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι, νέοι επενδυτές με δυναμικές ενέργειες, με καινοτόμες ενέργειες, που αδυνατούν να συνεισφέρουν τη συμμετοχή τους. Το είχα αναφέρει και το πρωί στην Επιτροπή Οικονομικών. Και οι τράπεζες δεν δανείζουν αυτή την εποχή. Αδυνατούν, δεν έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό σύστημα. Πώς θα μπορούσε να βρεθεί ένας τρόπος να βοηθηθούν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί πραγματικά είναι κρίμα. Και έτσι, στο τέλος, τα περισσότερα λεφτά από αυτή την πρωτοβουλία, από αυτό το κομμάτι του ΕΣΠΑ, δεν θα απορροφηθούν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο, κύριε Δερμιτζάκη. Κυρία συνάδελφος Διακάκη Μαρία.